Εμείς θέλουμε να ασχοληθούμε με το τι σημαίνει η πατριαρχία στη γνώση, στην επιστήμη. Και άρα ξεκινήσαμε αυτό το θεμελιώδες ζήτημα, τότε δεν καταλαβαίνουμε ούτε το μέγεθος ούτε τις δυσκολίες που θα συναντούσαμε. Και από τότε πάει αυτό, δεν τελείωσε. Και νομίζω ούτως ή άλλως και οι φεμινιστικές προσεγγίσεις δεν έχουν τελειώσει, δεν έχουν καταλήξει κάπου, δεν έχουν μια υποστεωμένη θεωρία, είναι μια διαδικασία που εξελίσσεται, μετασχηματίζεται και σήμερα έχουμε εξαιρετικά ενδιαφέρουσες προσεγγίσεις και τεράστιες μετατοπίσεις βέβαια από τα πρώτα τύπητα. Στις αρχές δεκαετίας του 80 λοιπόν, όταν δημιουργήθηκε το τμήμα πια το 82, ήθελα να κάνω ένα μάθημα, να βάλω ένα μάθημα στο πρόγραμμα. Πάντα έκανα μαθήματα πολιτικής επιστήμης βασικά, mainstream, και το αντικείμενό μου που ήταν πολιτική συμπεριφορά. Δηλαδή πώς διαμορφώνεται, πώς εκδηλώνεται κτλ. Ήθελα να κάνω ένα μάθημα, επέλεξα ένα τίτλο πολιτική ανάλυση και φεμινιστική θεώρηση, όχι θεωρία γιατί αισθανόμουν ανασφαλής ακόμα, ξέρω από θεωρία, μήπως δεν κτλ. Θεώρηση, και έκανα μια πολύ τεκμηριωμένη εισήγηση γιατί πρέπει αυτό το μάθημα να γίνει. Σοκ, αντίδραση, αρνητική, συμπαθητική αλλά αρνητική. Τέτοιο μάθημα, να του αλλάξουμε τίτλο, ήταν η πιο συνήθιση, γυναίκες και πολιτική. Τι θέλεις τώρα, πολιτική ανάλυση και φεμινιστική θεωρία και φεμινιστική θεώρηση, γυναίκες και πολιτική. Είναι άλλο πράγμα, προσπαθούσα να εξηγήσω. Εγώ θέλω, έλα τώρα, πιο πραγματικά πράγματα, απτά κτλ. Τελικά τι έγινε γυναίκες και πολιτική, το μάθημα, όχι αυτό που ήθελα εγώ, σεμινάριο, ούτε καν μάθημα επιλογής, ελεύθερης επιλογής σεμινάριο για 2 χρόνια και μετά μπήκε πια στο πρόγραμμα ως μάθημα επιλογής και μέχρι τώρα υπάρχει ως πολιτική ανάλυση και φεμινιστική θεωρία πλέον. Είναι ένα από τα μαθήματα που αγαπούσα πιο πολύ που έκανα. Το 85 δηλαδή, προτείναμε ένα μάθημα, όχι υποχρεωτικό, επιλογής, που είχε το θέμα γυναίκες και κατοικία, γυναίκες και πόλη. Μας λένε δύσκολο να ιδρυθεί νέο μάθημα, θα σας βάλουμε σαν κατεύθυνση, διότι πια η επιμονή ήταν μεγάλη και υπήρχε και πίεση από την πλευρά των φοιτητών. Στο ΦΥΠΙΨΗ και τους δίδασκα και φεμινιστικές σπουδές, έβαλα τα παιδιά μέσα πώς θα παίρνουν το έργο και να το βλέπουν από φεμινιστική πλευρά, να δούνε τη φώτιση από φεμινιστική πλευρά, να δούνε δηλαδή κάποια πράγματα που μέχρι εκείνη την ώρα δεν τα ξέρανε, το φτωχοπρόδρομο τι έγραψε και γιατί τα έγραψε, δηλαδή και το ποίημα που παίρνανε να το βλέπουν από τη φεμινιστική πλευρά, με την καλή έννοια, όχι του εξτρεμισμού. Ήμουν η πρώτη που έβαλε μάθημα γυναικείων σπουδών στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο. Δεν σας λέω τη ομάδα που είχε γίνει στη Θεσσαλονίκη και συνεργαζόμασταν. Μάθημα μέσα στο πρόγραμμα. Το μάθημα ήταν φεμινιστικές θεωρίες και πολιτικοί θεσμοί. Και από εκεί πέρναγε η γυναικεία σκέψη. Τώρα σας λέω τη δομή του μαθήματος. Η γυναικεία σκέψη από την αρχαιότητα, θετική και αρνητική, μέχρι την εποχή μας, συνδεόταν με το γυναικείο κίνημα, όπως εξελίχθηκε, και πέρναγε σε τι πέτυχε το γυναικείο κίνημα για την προώθηση των δικαιωμάτων των γυναικών πια σε επίπεδο πολιτικής, σε επίπεδο κοινωνικής, και ο φάκελος που τους έδινε είχε τη ΣΕΝΤΑΟ. Είμαστε το πρώτο εργαστήριο φύλου στην Ελλάδα που έγινε στο Τμήμα Κοινωνικής Πολιτικής του Παντίου. Και από εκεί και πέρα ανέπτυξε μια πολύ μεγάλη δράση το εργαστήριο φύλου, από συνέδριο, διαλέξεις και καινούργια μαθήματα. Ήταν διατμηματικό, ήταν όλα τα τμήματα του Παντίου μέσα.